βάρκα ήταν τον αδελφό σας. Πολύ προνοητικό στο κίνδυνο, γιατί το θάρρος και η ελπίδα το διδάσκανε τον τρόπο. Να δένετε πάνω σε ένα γερό κατάρτι που έπλε στη θάλασσα. Εκεί, σαν τον αρίωνα πάνω στη ράχη του Ελφινιού. Τον είδαμε μόνο στην τροφιά του τα κύματα. Από πόσο μπόρεσα να ξεχωρίσω. Και αυτό που είπες, να, πάρε Χρυσάφη. Η δική μου σωτηρία μου αναπτερώνει τις ελπίδες. Και τα δικά σου λόγια με βεβαιώνουν πως μπορεί το ίδιο να έγινε με εκείνον. Το ξέρεις αυτό εδώ το μέρος? Φυσικά, κυρία, πολύ καλά. Γιατί έχω γεννηθεί και μεγαλώσει μόλις 3 ώρες δρόμο από εδώ που είμαστε. Ποιος είναι άρχοντας εδώ? Ένας Δούκας. Ευγενικός και από τη φύση του, αλλά και από την καταγωγή του. Και πώς τον λένε? Ορσίνο. Ορσίνο. Από τον πατέρα μου έχω ακουστά γι' αυτό. Τότε ήταν ανήπαντρος. Και ακόμα είναι. Ή τουλάχιστον ήταν μέχρι πρότινος. Από όπως ξέρετε, αυτά που κάνουν οι μεγάλοι τα κουβεντιάζουμε εμείς οι άσημοι. Ότι ο Δούκας λέει κυνηγούσε τον έρωτα της όμορφης Ολίβια. Ποια είναι αυτή? Κοπέλα ενάρετη. Κόρη ενός κόμι που πέθανε πριν 12 περίπου μήνες. Και που την άφησε υπό την προστασία του γιου του και αδελφού της. Όμως και εκείνος πέθανε λίγο αργότερα. Και λέγεται πως από τη μεγάλη αγάπη που τους είχε η κοπέλα, έχει απαρνηθεί τους άντρες και ούτε θέλει να τους δει στα μάτια της. Αχ, μακάρι να υπήρχε τώρα ο τρόπος να με πάρει στην υπηρεσία της αυτή η αρχόντισσα, χωρίς να μάθει ο κόσμος ποια είναι, προτού έρθει κατάλληλη στιγμή. Δύσκολο να το καταφέρετε αυτό. Γιατί δεν έχετε να ακούσει τίποτα από κανέναν. Ούτε και από τον Δούκα. Υπάρχει καλοσύνη στο πρόσωπό σου, πλήρχε. Και μολονότι η φύση κρύβει πολύ συχνά τη γνώμη μου ωραίο τείχο, εγώ πιστεύω πως η δική σου ψυχή αρμόζει στην ωραία σου εμφάνιση. Σε οικετεύω και τα συνταμίξω γεννότερα. Να κρύψεις ποια είμαι και να με βοηθήσει να μεταμφιεστώ σε κάτι που θα εξυπηρετεί τα σχέδιά μου. Θα καταφέρω να προσλάβεις την υπηρεσία του Οδούκας. Εσύ θα με παρουσιάσεις σαν ευνούχο τραγουδιστή. Και εγώ δεν θα σε εκθέσω, γιατί μπορώ να του μιλήσω και να του τραγουδήσω σε διάφορους τόνους της μουσικής, για να με βρει κατάλληλα να τον υπηρετήσω. Να φταίς! Για βρε τον Παύλο! Όσο άλλα είναι να συμβούν, αφήνω χρόνος να τα κανονίσει. Και για χάρη μια φετιά σου κλειστό το στόμα θα κρατήσει. Γίνετε ευνούχος του εσείς και εγώ αμέσως γίνομαι μουγκός. Αν πω έστω και μία λέξη, να μου χαθεί το φως. Σε ευχαριστώ. Δείξε μου τον δρόμο τώρα.
αν είναι η μουσική τροφή του έρωτα, μην σταματάτε. Δώστε μου όση πιο πολύ μπορείτε. Ώσπου από τον κορεσμό, η όρεξή μου να αρρωστήσει και έτσι να πεθάνω. Ξανά τη μελωδία αυτή. Έσβηνε που συνήθως. Αν είναι η μουσική τροφή του έρωτα, μη σταματάτε, τραγούδια όλη νύχτα, ξημερώτα, να τραγουδάτε. Αχ, μου χάιδεψε τα αυτή σαν τα γλυκιά, που ανασένοντας σε λόφο με βιολέτες κλέβει και δίνει άρμα. Αν είναι η μουσική θάλασσα κύματα, βαθιά βουτά. Φτάνει, όχι άλλο. Τώρα δεν είναι τόσο γλυκιά όσο. Πνεύμα του έρωτα, είσαι ζωηρό και αχόταγο. Χωράς και δέχεσαι τα πάντα όπως η θάλασσα. Και ότι μέσα σου πέσει, οποιασδήποτε αξίας ή μεγέθους, ξεπέφτει και ευτελίζεται μέσα σε μια στιγμή. Τόσο γεμάτος είναι ο έρωτας με σχήματα της φαντασίας, που μοιάζει και ο ίδιος εντελώς φανταστικός. Θα πάτε για κυνήγι, αρχοντά μου. Τι να κυνηγήσω, Κούλιο? Ελαφίνα. Μα αυτό κάνω. Κυνηγάω την ωραιότερη που έχω δει. Από τη στιγμή που τα μάτια μου αντίκρισαν την Ολίβια, ένιωσα σαν να μου καθάριζε από την πανούκα τον αέρα. Αμέσως μεταμορφώθηκα σε ελάφι. Από τότε οι πόθοι μου με κυνηγάνε σαν αιμοφόρα και άγρια θηρία. Με συγχωρείτε, αρχοντά μου, αλλά δεν με δέχτηκε. Και την απάντηση που φέρνω μου την έδωσε μια κοπέλα που είχε στην υπηρεσία της. Ούτε ο ίδιος ο ουρανός, προτού περάσουν 7 καυτά καλοκαίρια, δεν πρόκειται να δει ολόκληρο το πρόσωπό του. Θα βγαίνει μόνο καλυμμένη σαν καλόπια. Και κάθε μέρα θα ποτίζει το δωμάτιό της με δάκρυα που κάνουν τα μάτια να πονάνε. Και όλα αυτά για να συντηρήσει η αγάπη προς τον πεθαμένο αδελφό του. Νοπή να κρατηθεί και ζωηρή στη λυπημένη μνήμη. Αχ, αυτή που έχει τόσο ευαίσθητη καρδιά για να πληρώνει τέτοιο χρέος αγάπης και σ' αδελφό, πώς θα μπορέσει να αγαπήσει εμένα, όταν ολόκληρο το βέλος του ερωτά μου την πληγώσει. Έλα πάμε έξω σε ανθώνες στρωμένους με λουλούδια γοδιαστά. Οι ερωτικές μας σκέψεις αναπαύονται καλύτερα κατά τις σκιές των φίλων. Τι στο διάολο έπαθε μικρή και πήρε τόσο κατάκαρδα το θάνατο του αδελφού της. Εγώ πιστεύω πως η στενοχώρια είναι εχθρός της ζωής. Μα την πίστη μου σε τότε θα πρέπει να ερχόσαστε νωρίτερα τα βράδια. Η κυρία μου και συγγενείς σας ενοχλείτε με το κατάστατο ωράριό σας. Ας την ενοχλείτε, αρκεί να μην παρενοχλεί εμένα. Θα πρέπει να εμφανιζόσαστε πιο ευπρεπή. Να εμφανίζομαι, δεν εμφανίζομαι πιο τίποτα από ό,τι είμαι. Αυτά εδώ τα ρούχα είναι αρκετά εμφανίσιμα για να τρέχω στα καπηλεία. Το ίδιο και αυτά τα παπούτσια. Που δεν τους αρέσει, ας πάνε να κρεμαστούν από τα κορδόνια τους. Αυτό το μπεκρούλιασμα πίνε, θα σας καταστρέψει. Χτες ακούω την κυρία που το έλεγε και έλεγε για ένα πλάκα. Η πόντη βέβαια από ένα βράδυ στο φέρατε γαμπρό. Ποιον, το Sir Andrew AQG? Μάλιστα αυτό. Μα αυτός είναι από τους προεξέχοντες της Ηλυρίας. Και τι σχέση έχει το πόδι? Πώς δεν έχει, βγάζει 3.000 δουκάτα το χρόνο. Α, καλά. Τα έχει φάει όλα τα δουκάτα σε ένα χρόνο. Είναι πολύ ανόητος και άσωτος. Δεν τρέπεσαι να μιλάς έτσι. Παίζει και πασαβιόλα και μιλάει και τέτοιες γλώσσες φαρσί, χωρίς να έχει ανοίξει βιβλίο. Και έχει και όλα τα χαρίσματα της φύσης. Ναι, φυσικά, σχεδόν φυτό από μυαλό ο κύριος και εκτός από ανόητος είναι και καφτατζής. Και αν δεν έχει το φυσικό χώρο της Ηλίας, πολλοί που έχουν μυαλό λένε ότι ζάχει και ένα άλλο χάρισμα. Ένα τάφο. Μα το χέρι μου, ως τα λέει, αυτά είναι παλιάνθρωποι και υπονομευτές. Τους ξέρετε? Τους υπονομευτές, ναι. Είναι αυτοί που υπονοούν πως κάθε βράδυ πετρουλιάζετε μαζί. Πίνοντας η υγεία της Ολίβιας στις γενούς μου. Θα πίνω στην υγεία της όσο υπάρχει πιωτό στην Λυρία και άνοιγμα στην καταπιώνα μου. Και δεν δηλώσει και αλλάξει λόγο ποιος δεν πίνει στην υγεία της. Μέχρι να του κατέβει σβουριχτά ως τις στέρνες στο μυαλό. Καταλάβατε, κορίτσια μου. Κόφτε τώρα γιατί είναι το σεράτο με τα προεπισμένα μαγουλάκια. Ξέρετε το πιπέτς, τι μου κάνει? Καλέ μου Σεράντριο. Εδώ γιατί είμαι ο ειδικός. Παρομοίας, κύριε. Δεν βρίσκεται τη Σεράντριου. Τι υπονοείς? Είναι στην υπηρεσία της συγγενούς μου. Α, κυρία Πλεμπισέτη, στα άδεια. Το όνομά μου είναι Μέρη, κύριε. Αχ, κάτι που κυρία Μέρη, Πλεμπισέτη. Παρανόσους, ότι η πλεύρη της σημαίνει η ρίστα της.
Πάρ' την, εδώ στα όλα. Κάνω φωσέτινα. Δεν πήγαινε να το κάνω αυτό μπροστά σε κόσμο. Εγώ φεύγω, κύριε. Λοιπόν, δεν με αφήσεις να σου φύγει έτσι, σου εύχομαι να μην ξανατραβήξεις ποτέ σου στο σπαθί. Αν πήξε την κοπέλα μου, μάλιστα να μην ξανατραβήξω ποτέ μου σπαθί. Δεν μου λες κοπέλα μου, νομίζω ότι έβαλες στο χέρι καμένα πλάκα, μήπως? Κύριε, τίποτα δεν έβαλα στο χέρι, γιατί δεν μου το δώσετε. Δίκιο είναι. Πάει στο δίκιο, να το χέρι. Κύριε, ο καθένας είναι ελεύθερος να κάνει ό,τι θέλει. Αλλά αν εσείς θέλετε φιλί, εγώ δεν θα δωράει. Τι εννοείς? Δεν το πιάσε λίγο. Πού να το πιάσετε, κύριε, εσείς είστε άσχετος από αυτά. Πλάκας δεν είμαι, αλλά δεν το έχω μια φορά στο πια μου την πέφτει. Πάντως τα αστεία σου δεν το κατάλαβα. Είναι κρύο, κύριε. Και ξέρεις πολλά τέτοια. Ναι, κύριε, τα παίζει στα δάχτυλα. Αλλά από τότε που μου αφήσατε το χέρι πάει, μου τελείωσαν. Υπότι μου, νομίζω ότι σου χρειάζεται να αποτελεί γλυκό κρασί. Όταν σε ξανά ήταν τόσο χάλια. Ποτέ. Εκτός αν το κρασί με κάνει χάλια. Ξέρεις, μερικές φορές νομίζω ότι είμαι ασήμαντος ανθρωπάκι. Θέλω να τρώω πολύ ποδινό και μπορεί να με πειράζει το μυαλό μου. Εάν το ξέρω, δεν ξανατρώγα. Αύριο γυρνάω σπίτι μου σε αυτό. Φουρκουά, αγαπητέ μου υπότι! Αυτό το φουρκουά σημαίνει να το κάνω ή να μην το κάνω. Λέξεις κάτι. Ίσως έπρεπε να αποδώσει περισσότερο χρόνο στις ξένες γλώσσες και στις τέχνες. Στις γλώσσες σου, μα τότε θα έχεις υπέροχη κόμωση, υπότι μου. Α, δηλαδή λες οι τέχνες μου να βελτιώνουν και το τρικοτό μου. Βέβαια, γιατί το τρικοτό σου δεν λέει γλώσσες για να κατσαρώσει, δεν το κατσαρώνει μόνο της η φύση. Ναι, αλλά πού πάει και πώς είναι, έτσι. Περίφημα. Και με το μοστολινάρι πάνω σε ρόκα και νομίζω ότι κολλήσιμα θα βρεθεί κάποια καπάτσα και να στο γνέσει. Πάντως εδώ πριν γυρνάω σπίτι. Αυτή η συγγενήση δεν είναι τίποτα. Αλλά και να βγει. Δεν θα είναι για μένα. Να, τόσο του καθούμε εδώ απέναντι. Πώς πάντα συναντικά. Αν βγει, δεν θα είναι ούτε για το Δούκα. Γιατί η αδερφιά μου αποκλείεται να παντρευτεί κάποιον που έχει είτε παραπάνω χρήματα, είτε παραπάνω χρόνια, είτε παραπάνω πνεύμα από αυτήν. Το άκουσα τις φορές που το ορκιζότανε. Μη λέει βλακίες, άνθρωπε μου. Υπάρχουν ακόμα ελπίδες. Λοιπόν, θα κάτσω λίγο ένα μήνα. Είμαι περίεργος άνθρωπος εγώ. Μερικές φορές μου αρέσουν. Ακόμα και χωρί και η μασχαρά. Και είσαι καλός όσο και σε αυτά τα ελαφρά, υπότι μου. Και όταν ο χορός γίνεται επιδεικτός, εσύ τι κάνεις? Θα πηδάω κι εγώ στο χορό. Και όταν εσύ πηδάς, εγώ μπορώ να σε στηρίζω. Και στα από πίσω είμαι ο καλύτερος στην Ιγυρία. Ο καλύτερος στην Ιγυρία κάνει κρατά συγκεκριμένα αυτά στα προτερήματα. Τι γκάμπα είναι αυτή, ρε παιδί μου. Τα πλάστικα να κυριαρχούσε ο αστερισμός του πηδικτού. Έλα. Και πού να δεις να κάτσει το ματιστή. Θα το γλεντήσουμε. Βέβαια τι θα κάνουμε, Ταύρος, δεν είναι το ζώδιό μας. Ταύρος, το ζώδιο που εξουσιάζει τα πλευρά και την καρδιά. Όχι αγαπητέ μου, το ζώδιο που εξουσιάζει τις γκάμπες και τους μυρούς. Έλα, πίτα, πίτα καλύτερα. Μάριο,